Γεια σας, με λένε Γιάννη Παπαποστόλου και ασχολούμαι ερασιτεχνικά με τη φωτογραφία. Αποτελεί τεράστιο κομμάτι της ζωής μου. Πριν περίπου ένα χρόνο όμως έπαθα ένα ατύχημα πάνω σε μια φωτογράφηση αγαπημένων φίλων νεόνυμφων, όπου ήμουν και κουμπάρος. Όλα πήγαιναν καλά μέχρι τη στιγμή που αποφάσισα να χρησιμοποιήσω ένα καπνογόνο ώστε να δημιουργήσω ένα φαντασμαγορικό εφέ πίσω στο background. Έτσι έστησα τη μηχανή στο τρίποδο και βάζοντας την σε λειτουργία μακράς έκθεσης πήγα πίσω από το ζευγάρι κουνώντας το καπνογόνο. Δυστυχώς όμως το καπνογόνο αυτό αποδείχθηκε ότι ήταν κροτίδα και εξεράγει στο χέρι μου. Αυτή η φωτογραφία που βλέπετε είναι η στιγμή της έκρηξης χωρίς καμία απολύτως επεξεργασία. Όπως βλέπετε, η μαλακία αυτή έκανε μεγάλη έκρηξη και είχε δυστυχώς σαν αποτέλεσμα να ακροτηριαστεί ο αντίχειρας, ο δείκτης και ένα κομμάτι από το μέσο του δεξιού χεριού. Δεν σταμάτησα να ασχολούμαι με τη φωτογραφία σίγουρα. Το θέμα είναι όμως ότι μπορεί ο καθένας να αντιληφθεί πόσο πιο δύσκολο είναι να χειριστώ τη φωτογραφική μηχανή χωρίς αυτά τα τρία βασικά δάχτυλα, 3-2,5, καθώς τα περισσότερα κουμπιά πάνω στη φωτογραφική είναι προσαρμοσμένα πάνω σε αυτά τα δάχτυλα. Θέλω να απευθυνθώ κυρίως στις φωτογραφικές εταιρείες και θα παρακαλούσα όσοι δείτε το βίντεο αυτό να βοηθήσετε ούτως ώστε να φτάσει στα μάτια τους. Ξέρω ότι ίσως είναι δύσκολο να φτιάξουν κάμερες προσαρμοσμένες εξ ολοκλήρου στο αριστερό χέρι. Σίγουρα όμως μπορούν να βρουν λύσεις που να προσαρμόσουν στο ήδη υπάρχον μοτίβο κατασκευής. Χωρίς να είμαι ειδικός, αυτές είναι κάποιες ιδέες που μου έρχονται στο μυαλό. Εδώ έχω την Sony α6000 και την Nikon D750. Ας δούμε λίγο πρώτα την 6000. Καταρχήν, κάτι το οποίο υπάρχει ήδη σε μερικές φωτογραφικές μηχανές, χωρίς όμως αυτό να έχει ολοκληρωμένη λειτουργικότητα. Είναι οθόνη αφής γενικής χρήσης. Δηλαδή, κάτσε να δούμε εδώ πέρα. Βλέπουμε εδώ πέρα την οθόνη της Sony. Να είναι μια οθόνη η οποία να μπορείς να κάνεις όλες τις λειτουργίες μέσω της αφής. Δηλαδή, καταρχήν, να μπορείς να περιηγηθείς στο μενού μέσω της αφής και κατά δεύτερον και πιο βασικό, να μπορείς να αλλάξεις τις ρυθμίσεις τις σημαντικές που χρειάζεται για να φωτογραφίσεις μέσω της αφής. Π.χ. βλέπουμε εδώ τη διάρκεια κλίστρου. Να πατάς εδώ και να σου βγάζει ένα μενού να επιλέγεις ποια είναι η διάρκεια κλίστρου. Το διάφραγμα, την έκθεση, το ISO και γενικότερα κάποιες λειτουργίες τις οποίες μπορεί να προσαρμόσεις στην αρχική οθόνη, ούτως ώστε με την αφή να μπορείς να τις αλλάξεις. Αυτό πρακτικά, ειδικά για την περίπτωσή μου, μεταφέρει όλο το χειρισμό της φωτογραφικής μηχανής στον αριστερό αντίχειρα. Κάτι το οποίο πιστεύω ότι θα βοηθήσει και θα διευκολύνει κατά πολύ την κατάσταση, γενικά το χειρισμό της φωτογραφικής μηχανής. Κάτι άλλο χρήσιμο και ίσως πιο σημαντικό, ειδικά για αυτούς που έχουν μεγαλύτερο πρόβλημα από μένα, δηλαδή δεν τους λείπουν μόνο κάποια δάχτυλα, αλλά έχουν κόψει το χέρι τους από τον καρπό, από τον αγκώνα ή και από τον ώμο, είναι να μεταφέρουμε τη λειτουργία και το πιάσιμο της μηχανής στο αριστερό χέρι, αφού πλέον το δεξί δεν μπορεί να βοηθήσει. Πώς μπορεί να γίνει αυτό? Εδώ έχουμε την Nikon D750 με το battery grip και βλέπουμε πως αν τη γυρίσουμε ακριβώς ανάποδα, το πιάσιμο της μηχανής έρχεται στο αριστερό χέρι. Καθώς και υπάρχει χρήση των κουμπιών με τον αριστερό αντίχειρα και του βασικότερου του κλίστρου με τον αριστερό δείκτη. Εδώ αντιμετωπίζουμε δύο προβλήματα. Το ένα είναι ότι η οθόνη φαίνεται ανάποδα και γενικότερα τα πάντα
και το preview των φωτογραφιών φαίνεται ανάποδα. Αυτό είναι πολύ εύκολο πιστεύω για τις φωτογραφικές εταιρείες να το φτιάξουν, να το διορθώσουν με μια λειτουργία περιστροφής οθόνης όπως έχουν τα κινητά, βλέπουμε εδώ, και θα διορθωθεί πολύ εύκολα αυτό το πρόβλημα. Το άλλο πρόβλημα είναι ότι τη στιγμή που χρησιμοποιείται εξ ολοκλήρου το αριστερό χέρι, το battery grip νομίζω ότι προσθέτει πολύ μεγάλο βάρος και όγκο στη φωτογραφική μηχανή. Οπότε θα ήταν προτιμότερο αν μπορούν οι εταιρείες να το βγάλουν λεπτό. Δηλαδή να φτιάξουν οι εταιρείες μια συσκευή πολύ μικρότερη του battery grip με τα απολύτως απαραίτητα. Δηλαδή το κλίστρο, τα δύο roll που χρειάζονται για τις ρυθμίσεις και ίσως και το μοχλό περιήγησης να υπάρχει και ένα έξτρα εδώ πέρα. Να το δούμε λίγο και στη Sony. Μια πολύ μικρή συσκευή με το κλίστρο, τα roll και ίσως και ένα κουμπί που να προσαρμόζεται ανάλογα με τις ανάγκες του κάθε χρήστη. Πραγματικά δεν ξέρω κατά πόσο όλες αυτές οι λύσεις μπορούν να εφαρμοστούν και να είναι αποτελεσματικές. Σίγουρα όμως οι ειδικοί πάνω σε αυτό τον τομέα μπορούν να βρουν πάρα πολλές λύσεις χωρίς να χρειάζεται να αλλάξουν τη φιλοσοφία της κατασκευής των φωτογραφικών μηχανών, ούτως ώστε να βοηθήσουν όλους αυτούς τους ανθρώπους που τις χρειάζονται. Να γίνει λίγο πιο εύκολο το χόμπι τους ή και το επάγγελμα. Αρκεί όμως να το βάλουν στα πλάνα τους. Όποιος έχει κάποια ιδέα πάνω σε αυτό το θέμα μπορεί να επικοινωνήσει μαζί μου στα σχόλια κάτω από το βίντεο είτε στο προφίλ μου στο Facebook. Ευχαριστώ πολύ, γεια σας.